στο απόλυτο κέντρο μιας πόλης μακρινής και εξωτικής. Εξωτικής και μοντέρνας. Μοντέρνα λόγω των ψηλών νεόδυτων κτηρίων που θα σηκώσουν το βλέμμα σας ψηλά, και εξωτική αφού απέχει μόλις λίγο από τη ζώνη του σημερινού. Γι' αυτό λοιπόν υπάρχει και η ομπρέλα, γιατί εδώ στον Ισημερινό βρέχει συχνά αλλά και κάνει ζέστη. Ελπίζω όμως εμείς να μην χρειαστούμε την ομπρέλα αυτή στο σημερινό επεισόδιο. Κυρίες και κύριοι, η σημερινή μας πόλη, μολονότι μοιάζει δυτική, είναι ασιατική. Και έχω λοιπόν τη χαρά να σας καλωσορίσω στην αληθινή Ασία. Κυρίες και κύριοι, Salamat datang ke Kuala Lumpur. It was extraordinary, and for one too many. I love you, Sadie, Sadie. Sende Selbeni, Selbeni. Since you could make me smile. For a while, sometimes you make me cry. When you give me wings and make me fly. Na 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 na. Γεια σου Ελλάδα. Hello Greece, welcome to Malaysia and welcome to Tangkar Resort. Καλώς ήρθατε στη Μαλαισία, στη Κουάλα Λουμπούρ. I hope it's true, it's true. Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper I love you. 1857 θα μπορούσε να θεωρηθεί ως το έτος ίδρυσης της Κουάλα Λουμπούρ ή καλύτερα το έτος γέννησής της, καθώς πρόκειται για τη γέννηση μιας παραμυθένιας πόλης που βασίστηκε σε ένα μύθο. Πως βρέθηκε χρυσάφι στο ποτάμι, στο τότε ποτάμι Κουάλα Λουμπούρ, που στη γλώσσα των Μαλέι σημαίνει λασπώδης ποταμός. Χρυσάφι βέβαια δεν βρέθηκε παρά ελάχιστο. Στο έπακρο όμως βρέθηκε Κασίτερος, που στάθηκε ικανός να δημιουργήσει τον πρώτο οικισμό ανθρακορίχων, που έγινε γρήγορα χωριό, το χωριό έγινε πόλη και η πόλη πρωτεύουσα ενός νέου κράτους, της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας Μαλαισίας. Με συνολικό πληθυσμό 6 εκατομμύρια, η KL, όπως την αποκαλούν εν συντομία εδώ στην Νοτιοανατολική Ασία, είναι σήμερα μία από τις πλέον ευημερούσες πόλεις του κόσμου, με χαμηλά ποσοστά ανεργίας και υψηλό δίκτυο οικονομικής ανάπτυξης. Μοντέρνοι ουρανοξύστες, φαρδιές λεωφόροι, εμπορικά κέντρα πολυτελείας, μεγάλα πάρκα και χώροι πρασίνου δημιουργούν μια πόλη περήφανη στο να υψώνει το ανταγωνιστικό της ανάστημα απέναντι στις γειτονικές της πόλεις, Σιγκαπούρη και Μπαγκόγκ. Η Κουάλα Λουμπούρ, κυρίες και κύριοι, είναι από τις λίγες πόλεις στον κόσμο που τηρούν με αποτελεσματικότητα το μότο της πολιτισμικής αλληλογνωριμίας των λαών, καθώς Κινέζοι, Ινδοί, Ταϊλανδοί, Χριστιανοί και Μουσουλμάνοι, Ινδουιστές και Βουδιστές συμβιώνουν στην ίδια πόλη, στην πρωτεύουσα.
Εκεί όπου η πολιτισμική και εθνολογική ετερογένεια μοιάζει με φυσική συνύπαρξη, γεννήθηκε η νέα αρχόντισσα της Νοτιοανατολικής Ασίας, η Κουάλα Λουμπούρ. Εδώ λοιπόν ξεκινάμε στα παζάρια της Νότιας Ασίας. Ίσως η συνοικία Μαλέι εδώ στην Κουάλα Λουμπούρ να είναι η πιο ετερογενής και συνάμα πιο σύνθετη από οποιοδήποτε άλλη συνοικία της πόλης, καθώς οι ιστορικές παρακαταθήκες παρουσιάζουν την φυλή των Μαλέι να προέρχεται από όλα τα μέρη της ευρύτερης Νοτιοανατολικής Ασίας, από την πασίγνωση Σιγκαπούρη μέχρι την ανεξερεύνητη Σρι Λάνκα, ενώ η κύρια παρουσία του συναντάται σε αυτό που αποκαλείται αρχιπέλαγος της Μαλαισίας και περιλαμβάνει τις Φιλιππίνες, τον Μπρουνέι, το Ανατολικό Τιμόρ, τη Νότια Ταϊλάνδη, την Ινδονησία. Με τόση πολιτισμική ποικιλία, γίνεται να μην βρείτε αυτό το κάτι που θέλετε? Το μέγεθος της μαλαισιανής τροπικής ζέστης είναι υψηλό και εδώ χρειάζονται δραστικά δροσιστικά μέτρα. Όχι ένα απλό κρύο νερό, αλλά ένα κρύο ρόφημα καρύδας που αποτελεί εδώ καθημερινή συνήθεια. What is this? Coconut milk. Sendo, coconut milk. And this? Sugar. Brown sugar, MB. Λοιπόν, αυτό το συγκεκριμένο εδώ βλέπετε περιέχει ένα ρόφημα, γλυκό ρόφημα είναι, το πίνουν κάθε μέρα και λογικό βέβαια, γιατί με τη ζέστη που κάνει εδώ στην Κουάλα Λουμπούρ είναι ό,τι πιο δροσιστικό λένε. Είναι ουσιαστικά coconut milk, δηλαδή γάλα καρύδας, και για να γίνει πιο γλυκό προσθέτουν εδώ ζάχαρη από το γάλα καρύδας και για κάποιο ανεξήγητο λόγο κάποια φασόλια μέσα. Θα το πιω. Okay, I would like to try. One. Δεν με ενθουσιάζει σε εμφάνιση, αλλά θα το πιω. Θα το πιω, παιδιά. Θα το πιω. Okay, that's the moment. Λοιπόν, αν δεν με ξαναδείτε σε κάποιο άλλο θέμα, θα ξέρετε το λόγο. Δεν βλέπω να με ξαναβλέπετε σε κάποιο άλλο θέμα, τουλάχιστον με αυτά τα ρούχα. Okay, Cendol. How much? 2 ringgit. Okay. Here you are. Thank you. Okay. Terima kasih banyak. Αν και πολύ μικρότερη από την Chinatown, την κινέζικη συνοικία της Κουάλα Λουμπούρ, η Little India ή αλλιώς Μικρή Ινδία είναι μια συνοικία που δημιούργησαν εδώ οι Ινδοί μετανάστες που ήρθαν και καταστάθηκαν στην Κουάλα Λουμπούρ τη δεκαετία του 90. Κύριο χαρακτηριστικό της βέβαια είναι ο έντονος θόρυβος που προκύπτει τόσο από τα αυτοκίνητα όσο και από τους πεζούς ακόμη. Και βέβαια τα πολύχρωμα έντονα κτίρια και η πικάντικη Ινδική κουζίνα. Εδώ λοιπόν θα έρθείτε
για να γευτείτε το άλλο πρόσωπο της Κουάλα Λουμπούρ. Όσο γυρίζετε στην Ινδική συνοικία, το βέβαιο είναι από τις πολλές μυρωδιές θα θελήσετε να μπείτε μέσα σε ένα από τα εστιατόρια της περιοχής. Μπήκαμε και εμείς εδώ μέσα όπως βλέπετε, αλλά ευτυχώς βρήκα κάτι που δεν είναι τόσο πολύ πικάντικο. Το συγκεκριμένο εδώ πιάτο, το οποίο το λένε τσαπατί. Είναι λοιπόν το τσαπατί, είναι μια απλή πίτα, όπως την ξέρετε και στην Ελλάδα. Και εδώ το συνδυάζουν με 3 διαφορετικά είδη. Και αν μέχρι χθες νομίζατε ότι οι φακές, η μελιτζάνα τρώγονται μόνο με πυρούνι ή κουτάλι, κάνατε λάθος. Εδώ τρώνε με τα χέρια. Είναι πολύ ωραίο. Είτε πάτε σε Ινδικό είτε σε οποιοδήποτε άλλο εστιατόριο εδώ στην Κουάλα Λουμπούρ, είναι σχεδόν βέβαιο ότι θα έχουν να σας προσφέρουν το τέταρικ. Το πασίγνωστο, διάσημο, γευστικό, καυτό, αλλά σούπερ γευστικό τέταρικ τσάι δηλαδή, εδώ, μαλαισιανό. Είναι η μεγαλύτερη από όλες τις αγορές της Κουάλα Λουμπούρ. Γεμάτη μέρα και νύχτα για 365 ημέρες το χρόνο παρακαλώ. Ήχοι, ποικιλία, εναλλαγές, μυρωδιές, μουσική, φαγητό, ποτό και απομιμήσεις είναι ό,τι τη χαρακτηρίζει. Εδώ λοιπόν, καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι στην Chinatown της Κουάλα Λουμπούρ. Μία στο καρφί και μία στο πέταλο θα νιώσετε εδώ στην σκεπαστή Petaling Street της κινέζικης συνοικίας, καθώς οι σιρήνες του καταναλωτισμού θα τραβούν την προσοχή σας μία στα ρούχα και τα παπούτσια και μία στα παράξενα τροπικά φρούτα. Μία στα ρολόγια τύπου Rolex και μία στο κινέζικο street food. Εδώ οτιδήποτε βλέπετε είναι προς πώληση. Η Chinatown της Κουάλα Λουμπούρ δεν έχει τυχαία τη φήμη της οικονομικότερης αγοράς της πόλης, αρκεί να είστε άξιοι διαπραγματευτές της τιμής. Περιπλανήθηκα για ώρες στους δρόμους της κινέζικης συνοικίας, μέχρι που σύσσωμο το τηλεοπτικό συνεργείο της εκπομπής απέτυχε Chinese food. Αυθεντικό κινέζικο φαγητό. Στην πραγματικότητα βέβαια μια επιτυχημένη μίξη κινέζικης και μαλαισιανής κουζίνας, αφού στη Μαλαισία βρισκόμαστε και την κουζίνα αυτή τη σερβίρει το Old China Cafe, εδώ στην Chinatown. Δεν χρειάζεται να είσαι σεφ για να δημιουργήσεις ένα γευστικό πιάτο. Αρκεί να είσαι τολμηρός. Να χρησιμοποιείς αναπάντεχα υλικά που θα κάνουν τη διαφορά.
και να μοιράζεσαι το αποτέλεσμα με ανθρώπους που αγαπάς. Ανακαλύψτε ξανά τη μαγειρική και δημιουργήστε με στραγγιστό γιαούρτι Total στο greece.fage.eu. Total. Απλά μοναδικό. Στην καρδιά της Chinatown, εδώ της Κουάλα Λουμπούρ βρισκόμαστε και ήταν βεβαίως αδύνατο να μην μπούμε στον πειρασμό να σας δείξουμε την κουζίνα που μπορείτε να βρείτε μέσα σε ένα κινέζικο εστιατόριο με ιστορία μάλιστα 60 και πλέον ετών. Βέβαια, όπου και αν πάτε, σε όποιο κινέζικο εστιατόριο και αν πάτε, θα ξεκινήσει η εορτελεστία του φαγητού με ένα κινέζικο τσάι. Έτσι λοιπόν ξεκινάει πάντα ένα γεύμα εδώ, το οποίο η εορτελεστία θέλει να το γυρίζουμε 3 φορές. 1, 2, 3 και μετά να δοκιμάσουμε. Το δοκιμάζετε εσείς πρώτα αν αυτό είναι εφικτό. Αυθεντικό τσάι. Και τώρα λοιπόν ήρθε η ώρα να δούμε την αυθεντική κουζίνα, έτσι. Λοιπόν, ξεκινάμε με τα ορεκτικά κατά κάποιο τρόπο, που εδώ έχουμε 2 απλά πράγματα. Ρύζι ατμού, όπως το ξέρετε, και ένα άλλο ρύζι που είναι λίγο διαφορετικό. Εδώ λοιπόν έχω ρύζι με coconut milk, δηλαδή με γάλα καρύδας και φλούδες από την καρύδα. Λίγο ιδιαίτερο στη γεύση, αλλά όμως είναι παραδοσιακό. Στη συνέχεια, έχουμε τα γνωστά σας. Πιστεύω ότι όλοι έχετε δοκιμάσει πλέον. Τα γνωστά σε όρους λοιπόν spring rolls. Έτσι, τηγανιτά απ' έξω, λαχανικά έχουν μέσα. Παραμένω στα λαχανικά. Αυτή τη φορά όμως είναι ψητά. Μία σειρά εδώ από ψητά λαχανικά, που εδώ είναι κινέζικα μας είπανε, κάποια τα έχουμε και εμείς στην Ελλάδα, κάποια όχι. Ψητά είναι, άρα υγιεινά, άρα νόστιμα. Θέλω να πάω σε κάτι άλλο που μου άρεσε και σαν όνομα αλλά και σαν γεύση όταν το δοκίμασα. Είναι η λεγόμενη Baby Kaila. Baby με την έννοια ότι είναι τρυφερά πράσινα λαχανικά. Kaila. Μην σας πάει ο νου σας ότι καίει πολύ επειδή είναι καΐλα. Παρόλα αυτά περιέχει μέσα σκόρδο. Σκόρδο, καΐλα το λένε εδώ. Λοιπόν, και θα συνεχίσω τώρα με τα κυρίως κατά κάποιο τρόπο, αν μπορούμε να πούμε, πιάτα. Ξεκινάω με κάτι γνωστό σε όλους μας. Νιόνια το λένε εδώ, που είναι ουσιαστικά φτερούγες κοτόπουλο και κοτόπουλο τηγανιτό. Με λίγα λαχανικά, καρότο βεβαίως και λίγο αγκούρι. Το ιδιαίτερο που πρέπει να πούμε σε αυτό το φαγητό είναι ότι αλήφεται και αυτό με coconut milk, δηλαδή με γάλα καρύδας. Έχει ευρεία χρήση, όπως αντιλαμβάνεστε, το γάλα καρύδας εδώ στη Μαλαισία και γενικά στην Νοτιοανατολική Ασία. Αν δεν θέλετε να δοκιμάσετε κάτι με κοτόπουλο, αλλά κάτι με βουδινό ή κάτι με μοσχάρι δηλαδή, εδώ υπάρχει, έτσι. Έχουμε λοιπόν το ωραίο πιάτο, το οποίο λέγεται ρέντα. Beef ρέντα, έτσι το λένε εδώ. Η ρέντα αυτού του πιάτου, αν μπορούμε να πούμε, το πλεονέκτημα δηλαδή, είναι η σως. Η υπέροχη μυστική σως, που δεν μας λένε τι ακριβώς έχει μέσα, αλλά κάτι μάθαμε. Είναι μια σειρά από μπαχαρικά που βρίσκουμε μόνο εδώ, όπως μας είπανε. Και αυτό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση και μου άρεσε περισσότερο είναι ότι μέσα, αντί για πολλά μπαχαρικά, έχει πολλά βότανα. Κάτι που το καθιστά και ευεργετικό, μας είπαν ακόμα, στην υγεία. Γι' αυτό και το επιλέγουν πολλοί Κινέζοι και βεβαίως και Μαλαισιανοί.
Θα κλείσουμε τα κύρια πιάτα με κάτι που έρχεται από τη θάλασσα. Όχι τη δική μας, από τη θάλασσα του Ινδικού ωκεανού και βέβαια δεν είναι κάτι άλλο από τα γνωστά σε όλους μας τηγανιτά καλαμαράκια. Δεν είναι κάτι παράξενο, τηγανιτά καλαμαράκια. Όπως τα ξέρετε, η γεύση είναι σχεδόν ίδια. Απλά έχετε το πλεονέκτημα κατά κάποιον τρόπο ότι τα τρώτε από τον Ινδικό ωκεανό. Αυτό όμως το μυστικό πραγματάκι που βλέπετε μπροστά μου, αυτό το πράγμα είναι που κάνει τη διαφορά στη γεύση. Την κάνει πιο έντονη. Να και περιέχει τσίλι μέσα. Δεν περιέχει ντομάτα, παρόλο που θα μπορούσε να περιέχει σύμφωνα με το χρώμα όταν το δούμε. Περιέχει πιπεριά. Και μια σειρά από άλλα μπαχαρικά, λίγο πικάντικα αυτά. Οπότε όσοι δεν αντέχετε τα πικάντικα, το συγκεκριμένο πιάτο μπορείτε να το φάτε και σκέτο με καλαμάρι με λίγο λεμόνι. Και αφού ολοκληρώσετε την πρώτη έκδοση των πιάτων των αλμυρών, θα θελήσετε σίγουρα και ένα γλυκάκι, νομίζω. Και βέβαια, εδώ υπάρχει γλυκάκι. Και γλυκάκι απολαυστικό, όχι ό,τι να είναι. Μαντέψτε λοιπόν τι μπορεί να περιέχει μέσα. Πάει το quiz. Λοιπόν, το βασικό υλικό του γλυκού βεβαίως δεν είναι άλλο από το γάλα καρύδας. Μόνο που προσθέτουν και ζάχαρη, όχι την κρυσταλλική, ούτε τη ζάχαρη από ζαχαροκάλαμο που ενδεχομένως θα σας πάει ο νους, αλλά μια νέα ζάχαρη που κάνει εμφάνιση εδώ και έχει και ευρεία χρήση βεβαίως, και είναι η ζάχαρη από φοίνικα, παρακαλώ. Ζάχαρη με φοίνικα που το κάνει πιο γλυκό και μέσα θα δείτε έχει και πατάτα. Περιέχει λοιπόν γλυκοπατάτα που καθιστά όλο το γλυκό μια έτσι ωραία γευστική ουσία και υφή στο τέλος, στο τελείωμα. Και αφού κάνω λόγο για τελείωμα, κάπως έτσι λοιπόν θα σας χαιρετήσω, γιατί έχουμε μεγάλο αγώνα μπροστά μας. Να παλέψουμε μία-μία, ένα-ένα όλα αυτά τα υπέροχα πιάτα. Meglio stasera, baby, go, go, go. Or as we natives say, passo vito. Πριν ή μετά, μετά ή πριν. Και πριν και μετά το δελτίο ειδήσεων. Σάββατο πριν στις 5 και Κυριακή μετά στις 6 και 20. Κούβα, Σιγκαπούρη, Παρίσι, Νέα Υόρκη, Σκωτία, Πράγα και δεκάδες άλλοι προορισμοί έρχονται. Πάρτε θέση επί της οθόνης και φορέστε τη ζώνη του Σαββατοκύριακου. Γιατί τα Σαββατοκύριακα εδώ και μόνο στον Άστρα έχουν Travel Guide Σφραγίδα. Fly with me, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar. Πάμε τσάρκα πέρα στο παξετσιπλίκι, του κουκλά μου γλυκιά απ' την Θεσσαλονίκη. Στο νικάκι την Παρθούλα, γλυκιά μου Μαριδούλα, να σου παίξω πίνω μπαγκλαμά. Τώρα κάθε μέρα από τις 11 το πρωί μέχρι τη 1 το μεσημέρι και από τις 6 το απόγευμα μέχρι τις 9 το βράδυ προσφέρουμε τσιπουράκι μόνο με 4 ευρώ.
στα μοντέρνα ασιατικά εστιατόρια Noodle Bar που βρίσκονται στο κέντρο του Βόλου, Ιάσονος 104 και Γκλαβάνη. Διανομή στο σπίτι και στο χώρο εργασίας καθημερινά. Τηλέφωνο 24210 23040 και 41. Noodle Bar. Σε κάνουν να ονειρεύεσαι. Το Travel Guide τώρα 24 ώρες το 24ωρο μαζί σας. Κάντε like στη σελίδα του Travel Guide στο Facebook Travel Guide 24 ή ακολουθήστε μας στο Twitter @Travel Guide 24 και επισκεφτείτε το site της εκπομπής www.travelguide24.gr. Δείτε βίντεο από αγαπημένους σας ταξιδιωτικούς προορισμούς, ενημερωθείτε για τους διαγωνισμούς της εκπομπής και ελάτε να γίνουμε μια μεγάλη ταξιδιωτική παρέα. Τώρα έχουμε έναν ισχυρό σύμμαχο που μπορεί να βοηθήσει. Collagen Proactive. Μια δόση μόνο αρκεί για νεανική επιδερμίδα, δυνατά μαλλιά και νύχια, ενώ μπορεί να καταπολεμήσει οστεοπόρωση και αρθρίτιδα. Στη μάχη για την υγεία και την ομορφιά, τώρα έχουμε ισχυρό σύμμαχο. Collagen Proactive. Πίνεις κολαγόνο, πίνει ζωή. Και για άντρες. Αυτοκίνητα Νικόπουλος. Στην έκθεσή μας θα βρείτε αυτοκίνητα για όλα τα βαλάδια. Αγορές, πωλήσεις, ανταλλαγές. Ελευθερίου Βενιζέλου Τέρμα, δρόμος προς Μελισσάτικα. Αγοράζουμε το αυτοκίνητό σας απολύτου μετρητής. Τηλέφωνο 2421 086 086. Αυτοκίνητα Νικόπουλος. 11850. Σωστή πληροφόρηση με ανθρώπινο πρόσωπο. 11850. Γκρούπο Κουτσίνε. Γιατί ο χώρος σας αξίζει το καλύτερο. Γκρούπο Κουτσίνε. Σύντομα κοντά σας σε όλη την Ελλάδα. Μια σκάλα ντυμένη με μάρμαρο. Ένα τσάκι ή ένας πάγκος κουζίνας επενδυμένα με γρανίτη. Ένα μπάνιο με πλακάκια και είδη υγιεινής κορυφαίας ποιότητας και αισθητικής. Ιωάννου. Ολοκληρωμένες προτάσεις θέρμανσης με ενεργειακές εστίες τζακιών και σόμπες ξύλου πέλετ. Ιωάννου. Απίστευτη ποικιλία, εγγυημένη ποιότητα, προσιτή τιμή. Έκθεση και βιοτεχνία, δεύτερο χιλιόμετρο, Βόλου άλλης μεριάς, άνωθεν περιφερειακού. Ιωάννου. Είναι ωραίο να έχετε απαιτήσεις. Από τόσο φαγητό στο Old China Cafe, επιμένω εδώ στην κινέζικη συνοικία, στην Chinatown της Κουάλα Λουμπούρ. Είναι πολύ μεγάλη αγορά, δεν είναι παίξαγέλασε. Και θέλω πριν φύγω να δούμε κάποια αναμνηστικά. Αν σας πούν τίποτα φίλοι από την Ελλάδα, πάτε στη Μαλαισία, φέρτε μου κάποιο αναμνηστικό. Μπορείτε εδώ με ελάχιστες οικονομικές τιμές να βρείτε ένα φθηνό και ωραίο αναμνηστικό. Να, κοιτάξτε, εγώ εδώ βρήκα τους Petronas Tower. Είναι λοιπόν η δίδυμη πύργη, το μεγαλύτερο έμβλημα που έχει η Μαλαισία, με κόστος μεταξύ μας μόλις 1,5 ευρώ. Τίποτα δηλαδή και καθαρίσατε. Σας φαίνονται μικροί? Δεν είναι, πιστέψτε με, η αληθινή είναι πολύ μεγαλύτερη. Τα τρία γουρουνάκια, οι τρεις αδερφές του Τσέχοφ, τα τρία χ, οι τρεις σωματοφύλακες και οι δύο θεματοφύλακες της Κουάλα Λουμπούρ ή αλλιώς η δίδυμη πύργη Πετρώνας.
κάποτε ήταν το ψηλότερο κτίριο του κόσμου, ενώ σήμερα με 452 μέτρα ύψος και 88 ορόφους παραμένει το ψηλότερο κτίριο δίδυμων πύργων παγκοσμίως. Είναι, κυρίες και κύριοι, το αδιαφιλονίκητο νούμερο 1 αξιοθέατο του Κουάλα Λουμπούρ και το πιο φωτογραφημένο σημείο σε όλη τη Μαλαισία. Νομίζω ότι του αξίζει. Όσο εντυπωσιακοί και αν καταγράφονται στα μάτια σας διαμέσου της οθόνης της τηλεόρασης, το ίδιο και περισσότερο διαπεραστική, πιστέψτε με, θα είναι για τις κόρες των ματιών σας και από κοντά. Δεν είναι μόνο το ύψος, αλλά και η πρωτοποριακή και καλέσθητη αρχιτεκτονική του σχεδίαση, που τους καθιστά ακόμη και σήμερα ένα από τα ομορφότερα ψηλά κτίρια του σύγχρονου κόσμου. Αυτό άλλωστε το ρόλο ενσαρκώνουν ώστε το βλέμμα της πόλης να είναι στραμμένο στο μέλλον. Μέλλον ατσάλινο, όπως οι δύο αυτοί γίγαντες που εκτός των άλλων στεγάζουν από το 1997 που κατασκευάστηκαν τα γραφεία της ομώνυμης κρατικής εταιρείας πετρελαίου. Αν τα ύψη και η πολύ μεγάλη αναμονή δεν σας φοβίζουν, υπάρχει η δυνατότητα να ανεβείτε στον 41ο όροφο. Εκεί βρίσκεται η γέφυρα που ενώνει τους δύο πύργους και απογειώνει τις αισθήσεις με την πανοραμική θέα της πόλης που προσφέρει. Από το 1999 που λειτουργεί, παραμένει το κορυφαίο εμπορικό κέντρο της Μαλαισίας. Κορυφαίο τόσο για την ιδανικά κεντρική του τοποθεσία στην πόλη, όσο και για την ποικιλία των αγορών που προσφέρει, καθώς στους 6 ορόφους του στεγάζει όλα τα πολυτελή και μοντέρνα καταστήματα που φαντάζεστε. Ή μάλλον στους 5 ορόφους, γιατί ο ένας από αυτούς είναι αφιερωμένος στο φαγητό. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε λοιπόν στο Food Village των Petronas Tower. Δεν χρειάζεται να είσαι σεφ για να δημιουργήσεις ένα γευστικό πιάτο. Αρκεί να είσαι τολμηρός. Να χρησιμοποιείς αναπάντεχα υλικά που θα κάνουν τη διαφορά και να μοιράζεσαι το αποτέλεσμα με ανθρώπους που αγαπάς. Ανακαλύψτε ξανά τη μαγειρική και δημιουργήστε με στραγγιστό γιαούρτι Total στο greece.fage.eu. Total. Απλά μοναδικό. Αποτελούμενο από περισσότερα από 20 εστιατόρια, το Food Village των Petronas Tower είναι ο ιδανικός τρόπος για να γνωρίσετε την ασιατική κουζίνα. Και εδώ δεν θέλει κόπο ούτε τρόπο. Θέλει όρεξη και λίγα μόνο ringgit, το εθνικό νόμισμα της χώρας. Γιατί η Μαλαισία παραμένει ένας οικονομικός διατροφικός παράδεισος. Δεν εξηγείται διαφορετικά η τόσο μεγάλη κατανάλωση. Oui, mon bébé. Κυλιόμενος διάδρομος σε εστιατόρια. Προλαβαίνω να φάω ένα σούσι. Να πάρω δυνάμεις θέλω
για το αχαλήνοτο shopping. Oui, bébé. Μετά το αχαλήνοτο shopping, αλλά μαλαισιανά, εντός του Σούρια και η LCC Shopping Mall θα βγείτε εκτός για να ξεκουραστείτε. Όχι και πολύ εκτός βέβαια, αφού ακριβώς έξω από το shopping mall βρίσκεται το μόνιμο πάρκο. Ένα υπέροχο πάρκο μόνο για εξερεύνηση. You can't make your mind up, we'll never get started. And I don't wanna wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me, perhaps. Κεντρικό σημείο αναφοράς κάθε πόλης με τροπική ζέστη δεν μπορεί παρά να είναι το νερό. Εδώ λοιπόν στο κεντρικό σημείο του πάρκου βρίσκεται μια υπέροχη λίμνη, μια πισίνα ανοιχτή για όλους, μικρούς και μεγάλους. Το σύνθημα είναι ναι ή χωρίς ρούχα, η δροσιά δεν πάβει να είναι πάντα η ίδια. Ή χωρίς μπάνιο στην πισίνα, η ώρα περνάει ευχάριστα εδώ στο πάρκο. Ήρθε όμως η ώρα να πούμε αντίο στη μέρα και να καλωσορίσουμε σιγά σιγά τη νύχτα. Την τροπική νύχτα που η ζέστη επιβάλλει το συντριβάνι της. Όταν η Κουάλα Λουμπούρ φορέσει τα νυχτερινά της, είναι σαν να φοράει τα γιορτινά της. Τόσο φωταγωγημένη είναι. Αν όμως δεν έχετε το χρόνο για να κάνετε μια διαρκεία νυχτερινή περιπολία στην πόλη και θέλετε να κάνετε μία και μόνο εμφάνιση, τότε η καλύτερη και ιδανικότερη επιλογή είναι το Sky Bar. Εδώ, από τον 33ο όροφο του ξενοδοχείου Traders, θα δείτε την ωραιότερη θέα της Κουάλα Λουμπούρ. Ελάτε, η αντίστροφη μέτρηση προς τα πάνω ξεκίνησε.
Η επόμενη ημέρα μας βρήκε 288 χιλιόμετρα βόρεια της Κουάλα Λουμπούρ στην περιοχή Λούμουτ. Από εκεί ένα ιδιωτικό σκάφος μας μετέφερε σε ένα ιδιωτικό νησί, στον υπαρκτό παράδεισο του Pangor Laut Resort. Πρόκειται για ένα από τα ομορφότερα και παρθένα νησάκια της Μαλαισίας που συμπυκνώνουν όλα όσα φαντάζεστε. Τυρκουάζ νερά, λευκή αμμουδιά, τροπική βλάστηση, θερμό κλίμα, ενώ οι υπηρεσίες του resort ξεπερνούν το προσδοκόμενο. Δεν χρειάστηκε πολύ λοιπόν για να με πείσει ο Γενικός Διευθυντής του Pangor Laut Resort ότι βρισκόμουν σε ένα ξεχωριστό τροπικό ανεξερεύνητο παράδεισο. Ελάτε, ακολουθήστε μας. Wishing and hoping and thinking and praying, planning and dreaming each night of his charm. Μετά από τις πραγματικά υπέροχες εικόνες που νομίζω όλοι συμφωνείτε που είδαμε μόλις τώρα, έχω τη μεγάλη χαρά και μεγάλη τιμή, θα έλεγα, να έχω κοντά μου σήμερα το Γενικό Διευθυντή του Resort που βρισκόμαστε εδώ στη Μαλαισία, το Pangor Laut Resort. Τον καλωσορίζω λοιπόν στην εκπομπή. Mr. El Saei, welcome to our Greek television, to our TV show. I'm very happy to be here. We welcome you to Pangor Laut Resort, the One Island, One Resort. Yeah, this is your motto, One Island, One Resort. Yes. What does this exactly mean? The whole island is one resort, means that you will enjoy all this 300 acre alone. Why is that? Because the maximum that we can have of guests here is about 280 guests. So with this large expansion of greens, jungles, beautiful scenery, beaches, swimming pools, outlets, and rooms, of course. So you feel that you are in one resort and in one island also as well. Trying to see how beautiful thing has done God, because this is really paradise. Όχι και βάρκα, περάστε τώρα στην εποχή της κρουαζιέρας και ανακαλύψτε την προσιτή πολυτέλεια του Κώστα Μάτζικα σε Αιγαίο και Αδριατική με αναχώρηση από τον Πειραιά. Τριήμερη κρουαζιέρα σε ελληνικά νησιά και Τουρκία από 237 ευρώ. Όποιος και αν είναι ο προορισμός σας σε Ελλάδα, Ευρώπη και σε όλα τα εξωτικά ταξίδια, εκμεταλλευτείτε τώρα τις ανταγωνιστικές τιμές του Ephilial Travel. Ιωνος Δραχούμη 2 και 6 στη Λάρισα. Αυτοκίνητα Νικόπουλος. Στην έκθεσή μας θα βρείτε αυτοκίνητα για όλα τα βαλάτια. Αγορές, πωλήσεις, ανταλλαγές. Ελευθερίου Βενιζέλου Τέρμα, δρόμος προς Μελισσάδικα. Αγοράζουμε το αυτοκίνητό σας απολύτου μετρητής. Τηλέφωνο 24 21 0 86 086. Αυτοκίνητα Νικόπουλος. Ανακαλύψτε την ομορφότερη πλευρά του εαυτού σας στον κόσμο των ειδικών. Αισθητική Καλφούτζου στη Λάρισα. Ένα ταξίδι ομορφιάς, γεμάτο επιστημονική γνώση, φροντίδα και πολυτέλεια στις πλέον ανταγωνιστικές τιμές. Αποτρίχωση με κερί, πόδια, μπικίνι 12 και 50 ευρώ. Φωτόληση μπικίνι ή μασχάλες 22 ευρώ. Φωτόληση μπικίνι και μασχάλες 37 ευρώ. Αισθητική Καλφούτζου στην πλατεία Ταχυδρομείου στη Λάρισα. Το ραντεβού σας με την ομορφιά. Heaven
I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek when we're out together dancing cheek to cheek. Όχι, δεν θέλω να το μάθω, θέλω να το φάω. Heaven, I'm in heaven. Το Travel Guide τώρα 24 ώρες το 24ωρο μαζί σας. Κάντε like στη σελίδα του Travel Guide στο Facebook Travel Guide 24 ή ακολουθήστε μας στο Twitter @Travel Guide 24 και επισκεφτείτε το site της εκπομπής www.travelguide24.gr. Δείτε βίντεο από αγαπημένους σας ταξιδιωτικούς προορισμούς, ενημερωθείτε για τους διαγωνισμούς της εκπομπής και ελάτε να γίνουμε μια μεγάλη ταξιδιωτική παρέα. Στα μοντέρνα ασιατικά εστιατόρια Noodle Bar που βρίσκονται στο κέντρο του Βόλου, Ιάσονος 104 και Γκλαβάνη. Διανομή στο σπίτι και στο χώρο εργασίας καθημερινά. Τηλέφωνο 24210 23040 και 41. Noodle Bar σε κάνουν να ονειρεύεσαι. Τα θέλεις όλα. Κουτούκι ο μπακαλόγατος στο φρούριο Λάρισσας. Από το μεσημέρι με μαγειρευτά μέχρι το βράδυ φτάνουμε στην κορυφή της γεύσης γρήγορα και οικονομικά. Κουτούκι ο μπακαλόγατος στο φρούριο Λάρισσας. Ανακαινισμένος, μεγαλύτερος χώρος γιατί στα ωραία χίλιοι καλοί χωράνε. Να πας. Την πελχανά πας για τάβλη πάλι. Σουρουκλιμέ, αστρικλιμέ. Το ντεκόρ δεν είναι απλώς μια ιδέα. Είναι άπειρες με υπογραφή Σαμαράς. Ντεκόρ Σαμαράς. Όπως λέμε, χειροποίητο χαλί με προσωπικότητα. Κουρτίνα με διάχυτη πολυτέλεια. Ταπετσαρίες τείχου με στυλ και φαντασία. Ντεκόρ Σαμαράς. Επίσκεψη στον χώρο σας για μέτρα, δειγματισμό σχεδίων και άψογη τοποθέτηση. Ντεκόρ Σαμαράς στο Δέλτα Λαρίσης. Τηλέφωνο 74.000 Τρίκαλα. Two favorite allies, fully loaded, we got snacks and supplies. It's time to leave this town, it's time to steal away. Let's go get lost anywhere in the USA. Let's go get lost, let's go get lost. Blue, you sit so pretty west of the one. Sparkle like with yellow icing, just a mirror for the sun. Just a mirror for the sun. Just a mirror for the sun. Λίγο πριν από το ηλιοβασίλεμα βρισκόμαστε και όπως ήδη έχετε καταλάβει βρισκόμαστε εν μπλοκ. Έχουμε φύγει για μια μίνι ωριαία κρουαζιέρα γύρω από το διάσημο νησί Μπαγκόρ, όπου και στεγάζεται το θέρετρο Bangor Laut Resort, ένα από τα καλύτερα της Μαλαισίας. Εάν σας φέρει ο δρόμος μέχρι εδώ, αξίζει να δοκιμάσετε αυτή την κρουαζιέρα. Σας δίνει τη δυνατότητα να δείτε το πραγματικά καταπράσινο νησί του Bangor, αλλά και τα γαλαζοπράσινα νερά και τα παιχνίδια του τροπικού ήλιου.
που άλλοτε κρύβεται πίσω από τα σύννεφα και την υγρασία του σημερινού και άλλοτε χαμογελάει διάπλατα. Έχει και ποτάκι εδώ η κρουαζιέρα μας. Έτσι λοιπόν φίλοι μου, με τη δική σας αγάπη φτάνουμε όλο και μακρύτερα. Στην υγειά σας! But soon we'll be apart, and soon it'll be night and moon. You promised to stay in touch when we're apart. You promised before love that you'll always love me. Time goes by and people cry and everything goes too. If I was young, I'd flee this town, I've buried my dream. Οι ημέρες πέρασαν και έτσι και εγώ φεύγω από το Παγκόρ. Και μαζί με το Παγκόρ φεύγω αναπόφευκτα και από τη Μαλαισία. Θα ξανάρθω όμως στη Μαλαισία, γιατί δεν έχω προλάβει να τη γνωρίσω όλη και η Μαλαισία είναι η αληθινή Ασία του ονείρου.